Είναι εκείνος που για σένα έδινε και τη ζωή του κι είχε πάντα τα αρώμα σου μέσα στην αναπνοή του. Είναι εκείνος που δική του λέγες πως πάντα θα σε κι όρκους έδινες μεγάλους, όρκους που δεν τους θυμάσαι. Σας άρεσε? Αν ναι, πότε να το κυκλοφορήσω? Τώρα άμεσα ή να τα αφήσω να βγάλω κάτι άλλο και μετά αυτό? Και αν σας άρεσε και θέλετε να το κυκλοφορήσω τώρα, να το αφήσω έτσι μπαλάντα όπως είναι ή να τα δώσω όλα? Εγώ λέω να τα δώσω όλα. Σε στίχους Αντώνη Μίτσικα που είχαμε γράψει μαζί το έρωτας είσαι και τα αγαπήσατε τόσο πολύ. Λοιπόν είμαι σίγουρος θα αγαπήσετε και αυτό το τραγούδι το καινούριο. Πάμε για ρεφρέν νομίζω. Είναι εκείνος που για σένα